της Βάσο Λαγού και Εύη Κουκουβίνου. Μάνα και γιος, 1940. Στις ιστορίες του Διάσελο, όρθιος ο γιος πολέματε. Η μάνα κράταει τα βουνά, όρθιος να στέλνει ο γιος της, ρούτζος, χιόνι και σίδερο. Και αχολόχαγε πίντος, σαν να έχει η Διόνυσος γιορτή. Τα φαράγγια κατέβαζαν τραγούδια και αναπήδαγαν τα έλατα και χόρευαν οι πέτρες κι όλα φώναζαν. Είτε μπέδες Ελλήνων. Φωτεινές σπάθες οι ψυχές, στάγαμα στον ορίζοντα, ποτάμια που σε βρώμιζαν, τάφνε και χινιόνταν. Κοιμάνε στα κοφτά γκρεμινά, σαν Παναγίες ανέβαιναν. Με την ευχή στον ώμο τους, κατά τον γιο πηγαίνουν. Και τις αεροτραμπάριζε ο άνεμος φορτωμένες, και έλυνε τα τσεμπέλια τους και έπαιρνε τα μαλλιά τους, και έδινε τα φουστάνια τους και τις παθοκοπούσε, με αυτές τα τροπατάγανε, ψηλά, πέτρα την πέτρα, και ανηφορίζαν στη γραμμή, όσο που μέσα σύννεφα χάμεναν αυτομέτωπες, η μια πίσω από την άλλη. Απριλίου 1941. Οι Γερμανοί εισέρχονται στην πρωτεύουσα. Παρελάβουν στους έρημους δρόμους κάτω από τα διάφορα βλέμματα ελάχιστων διαβατών. Η κατοχή έχει αρχίσει. Μετά την κατάληψη και της Κρήτης, η Ελλάδα διαμελίζεται ανάμεσα στους Γερμανούς, τους Ιταλούς και τους Βουλγάρους. Οι κατακτητές, και ιδίως οι Γερμανοί και οι Βούλγαροι, όχι μόνο συντηρούνται από την ελληνική παραγωγή, αλλά υποχρεώνουν την Ελλάδα να καταβάλει και μεγάλα χρηματικά ποσά για τον ίδιο λόγο. Λαιλατείται ολόκληρη η γεωργική παραγωγή, τα αγαθά και ο φυσικός πλούτος της χώρας. Δεσμεύονται όλα τα εμπορεύματα που υπάρχουν σε αποθήκες. Η προμήθεια τροφίμων και όλων των ειδών πρώτης ανάγκης γίνεται προβληματική για τον ελληνικό λαό από την πρώτη στιγμή. Η μεγάλη πείνα έχει αρχίσει. Το χρήμα χάνει την αξία του. Την ίδια στιγμή που η πείνα θερίζει, μερικοί ανάξιοι να ονομάζονται άνθρωποι κερδίζουν από το εμπόριο τροφίμων στη μαύρη αγορά. 300.000 άνθρωποι πεθαίνουν τον τρομερό χειμώνα του 41-42 στην Ελλάδα. Η διαστροφή της ναζιστικής εξουσίας δεν αρκείται στην γενοκτονία του ελληνικού λαού μέσω του λοιμού. Θέλει τη μαζική εξόδωση, ειδικότερα των Εβραίων αλλά και όσων θεωρεί εχθρούς της. Στη Θεσσαλονίκη αδειάζουν οι εβραϊκές συνοικίες. Από τους 50.000 περίπου Εβραίους στην αρχή της κατοχής, απομένουν μόνο 2.000 το 1947. Οι υπόλοιποι εξοντώνονται μαζικά στα εφιαλτικά στρατόπεδα συγκέντρωσης στη Γερμανία. Μπροστά σε αυτό το άγριο τοπίο της καταστροφής της κοινωνίας, ο ελληνικός λαός οργανώνει την αντίστασή του. Πρωτόφατες μορφές αυτοβοήθειας εμφανίζονται και σε πολλά μέρη, τα τοπικά εργατικά κέντρα, οι σύλλογοι των υπαλλήλων και οι επαγγελματίες ενώνουν τις δυνάμεις τους και σχηματίζουν ανεπίσημες λαϊκές επιτροπές με πρωταρχικό στόχο να αποσπάσουν τρόφιμα από τις κατοχικές δυνάμεις και από τις αποστολές του Ερυθρού Σταυρού για να τραφεί ο πληθυσμός. Τα λαϊκά συσίτια είναι η πρώτη αυθόρμητη αντιστασιακή πράξη. Ακολουθεί
το ποίημα «Οι γυναίκες του Ισπίνου» από τη μαθήτρια Αγγελική Κοτσίνα. Οι γυναίκες της Σπίνου. Συσπίνουν τις τραχές πλαγιές, γη και ουρανό να ορίζουν. Βλέπω τις υπηρώτισσες ψηλά να ανηφορίζουν. Πρώτες στο μέγα κάλεσμα και στο μεγάλο χρέος, με τα φυσέκια στην ποδιά, με τα άπαρτα στην πλάτη. Για τα άπαρτα τα πάρτα, της λευτεριάς στα κάστρα, στους επικούς ορίζοντες λάχνες στα τάστρα. Μάιο του 1941, δύο φοιτητές, ο Μανώλης Γλέζος και ο Αποστόλης Σάντας, κατεβάζουν την κλερική σημαία από την Ακρόπολη. Το πρώτο αποτελεσματικό ράβισμα στα στρατεύματα κατοχής έχει δοθεί. Η εθνική αντίσταση είναι πραγματικότητα. Απεργίες ενάντια στην πολιτική επιστράτευση για υποχρεωτική εργασία στη Γερμανία, φοιτητικές διαδηλώσεις αλλά και σαμποτάζ είναι μόνο η αρχή. Η αντίσταση στην Ύπαιθρο κορυφώνεται και απελευθερώνονται ολόκληρες πόλεις. Τα αντίπεινα των κατοχικών δυνάμεων παραπάνω από σκληρά κτηνώνουν. Προσπαθούν με κάθε τρόπο να τρομοκρατήσουν και να κάμψουν την αντίσταση και βρίσκουν βοήθεια και από τους ταγματασφαλίτες. Τα μπλόκα, όπου οι δοσύλλογοι Έλληνες, συνεργάτες των Γερμανών, υποδεικνύουν τους αντιστασιακούς, είναι καθημερινά. Οι μαζικές εκτελέσεις πολιτικών κρατουμένων στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής, στο Χαϊδάρι, στο Επταπήγιο και σε άλλα στρατόπεδα συγκέντρωσης είναι η άναδρη εκδίκηση των Γερμανών για τις δολιοφθορές των αντιστασιακών μέσα στις πόλεις. Όμως, οι μεγάλες πόλεις δεν έχουν την αποκλειστικότητα στις θηριωδίες των Γερμανών. Τα ολοκαυτώματα στα Καλάβρητα, στην Κάντανο και στο Δίστομο εξαφανίζουν τις περιοχές αυτές από το χάρτη. Στη Δράμα, μια εξέγερση πνίγεται στο αίμα από τους Βουλγάρους φασίστες κατακτητές με 5.000 νεκρούς. Η αντίσταση όμως του ελληνικού λαού, αντί να κάμπτεται, γιγαντώνεται. Ακολουθεί το ποίημα «Το Πανανθρώπινο Εμβατήριο της Ελλάδας» από τον μαθητή Μαζί Δημήτρη. Το Πανανθρώπινο Εμβατήριο της Ελλάδας. Ο Μπρος, ορθή με σουρά της ελευθεριάς στην Τάδα, ανοίγεις δρόμο Ελλάδα στον άνθρωπο. Ο Μπρος, ορμάνε πρώτοι Έλληνες και όλοι λαοί σημά σου. Μεγάλο το όνομά σου, πρωτοφωνάν ο Μπρος.
Ο μπρος να γίνουμε ο τρανός στρατός που θα νικήσει σε Ανατολή και Δύση το μαύρο φίδι. Ο μπρος. Ο μπρος και η Ελλάδα σκόθηκε και διασκορπάει τα σκότη. Ανάστε η ανθρωπότη και ακολούθατε. Ο μπρος. Η Γερμανία και οι σύμμαχοί της νικήθηκαν. Η ανθρωπότητα γλίτωσε τότε από το τρομακτικό όραμα της νέας τάξης πραγμάτων. Ο πόλεμος και η κατοχή άφησαν πίσω τους χιλιάδες νεκρών και μια χώρα κατεστραμμένη και διαιρεμένη. Σε άλλες χώρες της απέναντι όχθης άφησε ακόμα πιο ανεξίτηλα σημάδια, εκείνα του πυρηνικού ολέθρου. Τα παιδιά είναι πάντα οι τραγικές φιγούρες. Γι' αυτά δεν υπάρχουν νικητές και ηττημένοι. Παιδιά της κατοχής, παιδιά του Auschwitz, παιδιά της Χιροσίμα και του Ναγκασάκη, παιδιά ορφανά, παιδιά τρομοκρατημένα. Υπάρχουν όμως και σήμερα παιδιά του πολέμου. Υπάρχουν και σήμερα υποστηρικτές μιας ανάλογης νέας τάξης πραγμάτων με διαφορετικούς πρωταγωνιστές. Είναι χρέος όλων μας να λέμε καθημερινά ένα μεγάλο όχι στον ρατσισμό και τον φασισμό. Ένα μεγάλο όχι στη νέα τάξη πραγμάτων και ένα μεγάλο όχι στον παραλογισμό του πολέμου και στην καταστροφή της κοινωνίας και της ανθρωπότητας. Για να βρουν κάποτε όλα τα παιδιά της γης έναν τόπο χωρίς πόλεμο. Στη συνέχεια ακολουθεί το ποίημα της Ελλάδας στα παιδιά από το μαθητή Παρασκευά Νικόλα. Της Ελλάδας στα παιδιά. Στα βουνά της Αλβανίας, της Ελλάδας στα παιδιά, πολεμούνε τον εχθρό μας όλο τη μια καρδιά. Πολεμούνε σαν λιοντάρια προς την πρώτη τη γραμμή, απ' το χώρο μάθητη πάει και δεσπόσεις στη γραμμή. Κάνουν τύχα στα κορμιά τους, μην περάσει σκλαβιά και προσφέρουν τη ζωή τους για την νίκη ελευθεριά. Δεν φοβούνται ούτε βόλτα, ούτε χιόνι και βοριά και την πείνα τους ξεχνούν πάντα για την ελευθεριά. Γυναίκες υπηρώτησες μέσα στα χιόνια
Γυναίκες απ' τα σύνορα, κόρες γριές κυράδες, φώτια μες στους βοριάδες, φώτια μες στους βοριάδες. Εσείς θα είστε σίγουρα της λευτεριάς μανάδες. Γυναίκες υπηρώτησες, στα πιάσματα της φύσης, εχθρέ γιατί δεν ρώτησες, ποιον πας να κατακτήσεις. Για νιώτησες, σου λιώτησες, στα πιάσματα της φύσης, εχθρέ γιατί δεν ρώτησες, ποιον πας να κατακτήσεις. Γυναίκες υπηρώτησες, μέσα στα χιόνια πάνε, κι όβιδες κουβαλάνε, κι όβιδες κουβαλάνε. Θεέ μου τι τις φώτισες και δεν ακόμα χάνε. Γυναίκες υπηρώτησες, σαν πιάσματα της φύσης, εχθρέ γιατί δεν ρώτησες, ποιον πας να κατακτήσεις. Ενιώτησες, σου λιώτησες, σαν πιάσματα της φύσης, εχθρέ γιατί δεν ρώτησες, ποιον πας να κατακτήσεις. Μες στη Σιπήρη, αν δεν βρε παιδιά, μες στη Σιπήρου τα βουνά. Μες στη Σιπήρη, αν δεν βρε παιδιά, μες στη Σιπήρου τα βουνά. Μες στη Σιπήρου τα βουνά, στο Τερπενένι πέρα. Μες στη Σιπήρου τα βουνά, στο Τερπενένι
πολύ συγκινητικό. Τα πολλά μου πολλά συγχαρητήρια για την εξαιρετική προσπάθεια που κάναν όλοι. Συγχαρητήρια σε όλους συμμετείχαν και στην κυρία Βαλκάνου. Κύριε Βαλκάνου, θα σας δώσω τα προσωπικά μου συγχαρητήρια για την κόρη σας και σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Πιστεύω η καλύτερη ανταμοιβή για ένα γονέα είναι να βλέπει το παιδί του να προοδεύει. Έχετε μια εξαιρετική κόρη, κύριε Βαλκάνου. Για να ελαφρύνουμε και το κλίμα, παλιά όταν έπαιρνε μια χώρα την Ολυμπιάδα, πάντα λέγανε όταν τελείωνε ότι ήταν η καλύτερη Ολυμπιάδα από ότι κάποια στιγμή το καταργήσανε γιατί θεωρείται ότι έφυγε κάποιες άλλες χώρες. Λοιπόν, και εμείς ας επαρέσουμε. Ήταν από τις καλύτερες γιορτές που έχουμε κάνει. Θα χειροκροτήσουμε πρώτα τα παιδιά μας, όλοι μαζί. Πραγματικά δεν χάσανε ούτε νότα, δεν ξέρω, ούτε οκτάβα, πώς το λέτε, κύριε. Άψογη. Μετά θα ευχαριστήσουμε για την τιμή που μας έκανε η χοροδία. Θα σας εκμεταλλευτούμε και το καλοκαίρι. Στην τελική μας εκπομπή. Ήδη με τον κύριο Μπασινά έχουμε κάνει το προγραμματισμό μας και τις συζητήσεις μας. Και τέλος, τον κύριο Μπασινά. Και ξανά τη χοροδία. Τώρα θα επανέλθουμε. Μετά το μικρόφωνο θα ακολουθήσει ο Εθνικός Ύμνος. Πριν ήθελα να πω ότι στα παιδιά μας ότι μόλις τελειώσει η εκδήλωση, ο καθένας με την καρέκλα του θα ανεβείτε πάνω στις τάξεις για να πάρετε παρουσίες. Έτσι, θα περιμένετε τους κυρίους καθηγητές. Έτσι, την καρεκλίτσα, ο καθένας και πάνω στην τάξη. Και θα πάρουν παρουσίες. Τη Δευτέρα, παιδιά, που έχουμε την παρέλαση, στις 8 και θα αλλάζει και η ώρα το Σάββατο. Θα έχει αλλάξει η Κυριακή. Δευτέρα, 8.30 ώρα εδώ. Έτσι, μαζί με τις στολές. Μετά όταν πάρετε παρουσίες, τα παιδιά θα κάνετε μια πρόβα για την παρέλαση με τον κύριο Λουλακά. Έτσι. Λοιπόν, όλοι να πούμε το εθνικό ύμνο.